κανάλι και σήμερα θα παίξουμε Brookhaven και ξεκινάει η ιστορία. Θα τη δείτε προς το παρόν γιατί δεν μπορούμε να την εξηγήσουμε. Τι ωραία μέρα στο σπιτάκι μου. Πότε θα έρθει ο Οδυσσέας? Πάει βράδυ, θα βγει κανένας και θα τον αρπάξει. Οδυσσέα! Με άρπαξε ένας. Θα έρθεις? Ναι. Σε ποιο σπίτι? Στο σπίτι 28 είναι. Έρχομαι. Παιδιά, επιτέλους, πώς είσαι έτσι? Οδυσσέα, γιατί είσαι έτσι? Τι σου καλά? Γιατί Και τέλος πάντων, περίμενε, φοβάμαι κάτι. την προηγούμενη φορά έχουμε πάει σε ένα δάσος και τώρα ξαναήρθαμε εδώ πέρα. Ναι, γιατί την προηγούμενη φορά αποδράσαμε και το τελειώσαμε όλα. Άρα τώρα εδώ μπορούμε να συνεχίσουμε την τέλεια ζωή μας. Και εγώ, αν ξέρετε, κουρεύτηκα. Άλλαξα τη φάτσα μου και άλλαξα και ρούχα. Αλλά θα κάνουμε και άλλα πάρ για να σας δείξουμε πώς θα καταφέραμε. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, γιατί με παίρνεις? Να κοιμηθούμε, ναι. Κάτσε να κλείσω. Καλή νύχτα. Το πράσινο! Κοιμήσου εκεί που είναι το πράσινο κιόλας. Γιατί πήδηξες? Παιδιά, κάτι νιώθω. Εσύ θα κοιμούσαι τώρα και εγώ θα ξυπνήσω. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Ναι, έλα να σε κάνω roommate. Φυσικά όχι, να γίνω οικογένεια. Πάτα γεια σου, πάτα γεια σου. Περίμενε. Δώσε. Ένα λεπτό, θες να είσαι... Αυτό. Ποιος χτυπάει την πόρτα? Περίμενε, είναι επικίνδυνα τέτοια ώρα να ανοίγουμε. Ανοίγω γιατί... Μην εσύ, θα ήσουν αδελφός μου, θα ήσουν ο μικρότερος. Δεν είναι καν. Μην εκεί, μπορεί να είναι κάποιος. Ελπίζω να μην μπήκε κάποιος στο σπίτι, κάτσε να πάω από πίσω να ελέγξω. Ένας. Πήγαινε να κοιμηθείς. Ένας μπάτσος είναι έξω από το σπίτι μας. Πες μέσα. Ναι, μαμά. Πες μέσα. Εγώ είμαι. Πες μέσα. Με ποιον μιλάει τώρα βρήκε να μιλήσει. Θα έρθει ο μπάτσος. Όχι, παιδιά, φοβάμαι. Όχι, Οδυσσέα, μπες μέσα, φοβάμαι σου λέω. Είδα κάποιον. 4 παρατέταρτο θα έρθουνε. Εντάξει. Φάει το κινητό. Μπες μέσα, Οδυσσέα. Οδυσσέα. Τι έγινε, γιατί δεν μ' ακούς? Οδυσσέα, μπες μέσα, γρήγορα. Παιδιά, γιατί δεν κουνιέται, κάτι έπαθε. Οδυσσέα, μ' ακούς? Καλά είμαι, εντάξει τώρα. Παιδιά, μπες μέσα, είδε κάποιον. Τώρα θα δω. Πήγα ανάποδα, κάτσε να κάνω τον κύκλο τώρα. Στο πέρα που είναι δυνατός. Πούτηξα μέσα. Ήταν κάτι άκυρη αυτή. Ναι, παιδιά, τι έγινε? Λοιπόν, Οδυσσέα, θα μείνεις μέσα κλειδωμένος. Νάτος! Ένας μπάτσος. Γεια σας, αστυνομία. Ναι, γεια σας, τι θα θέλατε? Είδα έναν κλέφτη. Τι είπε? Γεια σας. Είδα έναν κλέφτη έξω από το σπίτι σας. Και εγώ. Γεια σας, πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Τι θέλετε? Είδα έναν κλέφτη έξω από το σπίτι σας και πήρα την αστυνομία. Και γιατί εσύ φοράς μαγκοκούλα? Ναι. Δεν φοράω μαγκοκούλα, είναι επειδή κρυώνω. Πες μέσα γρήγορα, Οδυσσέα, θα μιλήσω εγώ μαζί του. Πες τώρα. Ναι, γεια σας. Βασικά, τι θα θέλατε εδώ? Εδώ είναι ένα μέρος... Εγώ απλά περνούσα και έκανα την καθημερινή μου βόλτα και είδα έναν κλέφτη. Και πήρα την αστυνομία. Την κούκουλα τη φοράω επειδή κρυώνω. Γεια σας, συγγνώμη, δεν μπορούμε να μιλήσουμε μαζί σας. Οδυσσέα, πάμε τώρα πάνω. Κοιτάω τώρα λιμπάδες.
Πάνω Οδυσσέα τώρα, θα μείνουμε εδώ. Δεν θα πας αύριο, δεν ξέρω αν θα πάμε σχολείο, πάντως θα σε πάω εγώ, παρόλο που πας λύκειο. Βασικά, πάμε εμείς οι δύο λύκειο, γιατί είμαστε έφηβοι που λέει και πάμε. Πόσο χρόνο θέλεις να είσαι στο παιχνίδι? Πόσο χρόνο θέλεις να είσαι? Καλώς. Λοιπόν... Ένα παιδάκι. Τι? Ναι, συγγνώμη. Τι? Το χάσα μετά. Οδυσσέα, πάμε μέσα. Θα παράγει βρήκα. Θα κρυφτώ εδώ το βράδυ. Οδυσσέα, είπα έλα μέσα, στο μετρό έχεις πάει. Ναι, εδώ θα. Οδυσσέα, εδώ τραχυρνάει η αστυνομία τα βράδια. Δεν θέλεις να σε βρει να σε πάρει. Πάμε σπίτι, γρήγορα. Άντε καλά. Οδυσσέα, πήγαινε γρήγορα. Πάμε. Οδυσσέα, πάμε σπίτι. Γρήγορα πήγαινε. Γρήγορα και κλειδώνω. Κοιμήσεις τώρα. Μην ξαναξυπνήσεις το βράδυ και σηκωθείς και φύγεις. Πώς? Εγώ έχω γράψει Άννα και από κάτω 19 years old. Εσύ γράψε 15 years old. Ότι, τώρα από κάτω γράψτε το. Ότι 15 14 years old. Γιατί ακούγεται αστυνομία? Μείνε πάνω, Οδυσσέα. Εγώ τι να κάνω. Ναι, γεια σας. Είχα ένα τηλεφώνημα σε αυτή την τοποθεσία. Συγγνώμη, εμείς δεν πήραμε. Εννοητό. Οδυσσέα, πες μέσα τώρα. Τώρα, πες μέσα. Συγγνώμη. Απλά σταματήστε λίγο αυτό το ήχο, δεν μπορώ να μιλήσω. Εντάξει. Ήταν επειδή είχα τηλεφώνημα. Ναι, συγγνώμη, εμείς εδώ πέρα απλά είμαστε άνθρωποι από άλλη χώρα. Κάτσε να σας πω από τι αριθμό είχα τηλεφώνημα. Μισό λεπτό. Οδυσσέα, αντίσου και πήγαινε στο σχολείο γρήγορα και φάει ένα κολατσιό γρήγορα. Είμαι ειδημένος πάλι. Δεν Από είσαι τον ειδημένος. αριθμό 7, 8, 69, 32, 55 είχα ένα τηλεφώνημα στις 12 η ώρα το βράδυ. 12 η ώρα το βράδυ ήρθες. Συγγνώμη, απλά ήθελα να σας ενημερώσω ότι χτες το βράδυ ήρθε ένας περίεργος τύπος που έλεγε ότι ήταν από την αστυνομία, φορούσε μαύρα ρούχα και μια κουκούλα με γυαλιά. Α, εντάξει. Θα βγει ένταγμα και θα καταζητείτε. Ευχαριστώ πολύ. Αντίο. Γεια σας. Οδυσσέα, έλα εδώ τώρα! Είχαμε πάει στη βυσίνα. Έλα εδώ τώρα. Έχει πάει 6 ώρα και πρέπει να πάει σχολείο. Αφού το σχολείο είναι στις 8. Ναι, αλλά πας λύκειο. Το λύκειο είναι στις 7. Στις 7 θα πάμε. 7 και 5. Να, 7 πήγε. Πάμε αυτό το τσιρ. Πήγαινα στο... Ιου, γιατί είσαι έτσι? Δεν θες να γίνεις έτσι? Σε τα κανονικά γόλια. Γίνε έτσι. Εντάξει, δεν με νοιάζει, sorry. Τώρα πάμε. Οδυσσέα, πάμε. Έχω πανεπιστήμιο. Να πας μόνη σου. Θα σε πάω σχολείο, Οδυσσέα. Πάμε. Οδυσσέα, μπες μέσα, έχουμε αργήσει. Είναι 7 και 42. Οδυσσέα, μπες μέσα. Τι δεν κατάλαβα. Ωραία, τι ήταν αυτό το βράδυ. Δεν ξέρω, απλά ήρθε η αστυνομία και τον είπα και είπα ότι καταζητείτε, δεν ξέρω. Και εσύ μην ξαναβγείς το βράδυ βραδιάτικα. Πάει το σπίτι το βράδυ, κλειδώνει, δεν θα ανοίξει κανένας. Εντάξει. Α.
Πήγαινε να είσαι καλό στο μάθημα. Και Τι έγινε, κάτι ακούστηκε. Εντάξει, πάω εγώ στο σπίτι τώρα. πήγαινε. Γεια σας κυρία, συγγνώμη που αργήσα. Θα έρθω να σε πάρω μία η ώρα. Okay. Κάποιος χτυπάει. Άι, κράκαρα. Ναι, γεια σας. Εφημερίδες, εφημερίδες, θέλετε εφημερίδα. Για ποιο πράγμα? Για τις νέες ειδήσεις που κυκλοφορεί ένας Αμέσως φέρτε το. Να σας πω κάτι, υπάρχει ένας κύριος... Φέρτε το, δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Φέρτε το. Κυκλοφορεί τα βράδια σε τέτοιες περιοχές. Είναι ένας με κουκούλα και γυαλιά. Παρακαλώ να προσέχετε, το ψάχνει η αστυνομία. Υπάρχει ένα κράτο που κυκλοφορεί με κουκούλα και γυαλιά. Ωχ. Να τον πάρω. Τρέχα. Οδυσσέα, έλα γρήγορα, πες στην κυρία ότι έχουμε δουλειά. Το πώς είναι. Χώρισε. Οδυσσέα, γρήγορα, έλα. Έρχομαι μόνο. Μπράβο. Γιατί πάει τόσο αργά το αμάξι? Όχι πάλι. Χάλασε. Συγγνώμη, απλά θα πάμε σπίτι. Εγώ περιμένω. Γιατί πάει τόσο αργά? Αχ, γυρίσαμε επιτέλους, με 10 πηγαίναμε. Λοιπόν, Οδυσσέα, άκου τώρα. Οι ειδήσεις βγήκανε ότι κυκλοφορεί ένας άνθρωπος, αυτόν που είδαμε στο βράδυ. Γι' αυτό... Ναι, γεια σας. Trick or treat. Συγγνώμη, δεν είμαστε από εδώ. Γεια σας, φάρσα ή κέρασμα. Δεν είμαστε από εδώ, δεν κάνουμε φάρσα ή κέρασμα, είμαστε από άλλη χώρα. Και άντε get out. Πάρε ένα κινητό αν θες. Πάρε ένα κινητό. Σου είπα ότι δεν μιλάμε σε ανθρώπους, Οδυσσέα. Τώρα πρέπει να πάμε να κρύψω το αμάξι. Μπράβο. Πάω να δω κάτι στο κινητό μου, πάω να δω. Πήγαινε στο σπίτι και δεν θα βγεις από το σπίτι, ούτε βόλτα με τους φίλους. Κάτσε να πάρω τους φίλους. Έλα, Γιαννάκη, η μάμα του τέτοιου είμαι. Του φίλου σου, του Οδυσσέα. Λοιπόν, πες το και στη μαμά σου. Κάτσε να την πάρω. Έλα, δώστε την μαμά σου. Έλα, Ρίτσα, τι κάνεις? Λοιπόν, κυκλοφορεί ένας άνθρωπος τα βράδια. Άστο, να μην πάνε βόλτα τα παιδιά. Κυκλοφορούν τα βράδια και τα αρπάζουν τα παιδιά. Λοιπόν, μην τον αφήσουν να βγουν. Πάρε και τις άλλες τη μαμά της, τη Ρίτσα, τη Γιώτα. Πάντες να μην φύγουν ποτέ, έτσι. Πάρε και την κολλητή σου και τη γιαγιά σου. Άντε, bye bye. Λοιπόν, έλα να φάμε. Έλα, τι λες? Οδυσσέα. Ναι, έλα μου. Ένα λεπτό. Κάτι λένε τα παιδιά. Πάντως μην τον αφήσεις. Εσύ δεν άκουσες κάτι να μιλάνε? Δεν το να άκουσες. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Ρε παιδιά, αυτοί κανονίζουν να πάνε για σουβλάκια τα βράδια. Κάτι δεν πρέπει να πάνε. Αυτό το σπίτι δεν το έχω δει ποτέ. Κάτσε, Ρίτσα, τώρα φεύγει. Κάτσε. Οδυσσέα. Έλα. Πάρε και φαγητό. Δεν σε παίρνει η δασκάλα ότι έφυγε από το σχολείο. Την είπα τη δασκάλα, εγώ την πήρα. Έλα τώρα, πάμε. Σκάσει χέρια ψηλά. Πάμε στο αμάξι, στο αμάξι. Παπά, πρέπει να φύγω, συγγνώμη. Όχι, μπες στο αμάξι. Το σουβλάκι μου. Όχι. Οδυσσέα, μπες. Γεια, μαμά. Τι
Θα μείνουμε εδώ για λίγες μέρες. Αστυνομία! Κάτω! Κάτω το κεφάλι! Βοήθεια! Οδυσσέα, έλα εδώ! Κολάμπατσε! Οδυσσέα! Κάτω το κεφάλι τώρα! Έλα εδώ λίγο λίτσι! Κάτσε κάτω ρε κολάμπατσε! Οδυσσέα, πέσε κάτω! Με κυνηγάει κολάμπατσος! Οδυσσέα, κάτω τώρα! Θα έρθει! Οδυσσέα, τι κάνεις με αυτό το όπλο? Πάω κάτω. Οδυσσέα, πέσε κάτω τώρα! Πώς πάω? Μπράβο! Μην εδώ, δεν θα έρθει. Ελπίζω να μην έρθει. Θα το καλύψω. Φοβάμαι. Το αμάξι το έβγαλε. Τι ακούγεται έτσι? Παιδιά, δεν είμαστε τώρα εδώ για να χορεύουμε. Ήρθε αστυνομία. Ποιο? Πού? Παρακαλώ. Μείνε εδώ! Έλα εδώ! Πες μέσα! Οδυσσέα, πες μέσα στο σπίτι, δεν θα βγούμε από εδώ, τέλεια και παύλα, τα έχω καλύψει όλα τα παράθυρα. Όχι, εδώ δεν τα κάλυψα. Κάπου με παίρνουνε. Οδυσσέα, μη μου πεις ότι κάνεις. Κάτω τα πατώματα, κάτω! Οδυσσέα! Πότε είναι το πάρεις σπίτι? Ω, παιδιά, φοβάμαι, τι γίνεται? Παιδιά, έχει κολλήσει. Κόλλησε, δεν μπορώ να κολληθώ. Παιδιά, τώρα θα είμαι ο αστυνομικός για τώρα και μετά θα γίνω κλέπτης και θα έρθω και θα σκοτώσω και θα τελειώσω. Θέλω σήμερα. Λοιπόν, παιδιά, κάτι έχει γίνει τώρα, γιατί σε λίγο θα κλείσει το βίντεο. Ήταν τέλειο το βίντεο μας. Λοιπόν, πάμε ξανά στην ιστορία, μπαίνουμε. Οκ. Οδυσσέα, έλα εδώ! Αστυνομία, τι θες ρε? Πού είναι, δεν υπάρχει εδώ αστυνομία. Πάμε καλύτερα στο σπίτι μας. Ρε, μήπως μας λένε ψέμα. Πάμε σπίτι μας. Πάμε, κάτσε να βγάλω, έλα εδώ. Πάμε σπίτι μας. Γρήγορα. Τι γίνεται εκεί? Παιδιά, είναι καμένο αμάξι. Ποιος είσαι? Τι στο κάνω, τι έγινε? Hello. Τι έγινε? Έχει παντού γρατζουνιές. Καλύτερη αστυνομία,
μάλλον. Αστυνομία, βρήκαμε έναν άντρα που χτύπησε. Καλύτερα πάμε. I need other help. Έλα μπρο, έγινε βλακιά και ήταν ένας κλέφτης. Όταν βγούμε για το σουβλάκι. Τώρα είναι 6 ώρα, ας βγούμε στις 12. Οκ, come. Μπες. Οδυσσέα, μπες. Να πάρουμε τον άνθρωπο. I think at my car of Philip on fire. Okay. My Ωραία, ναι. Ωραία, over. Σπίτι 28 κατάσχεται. What? Το σπίτι 28 είναι το δικό μας. Σπίτι 28. Συνάδελφος 32. Ελάτανε. Κατάσχεται το σπίτι 28. Ιδιοκτήτης Άννα. Τι είναι το κατάσχεται? What? Δεν μπορώ να πάω. Ωραία. Πάρτε το με το γελανό του σπίτι. Ο ιδιοκτήτης μάλλον είναι αυτός ο κλέφτης που είχαμε. Αυτή είναι η κλέφτης, ναι. Στο σπίτι 28. Όχι, δεν είναι. Εντάξει. What? Ενημερώθηκε over. Πρόκειται πλακιά, νομίζω ότι είμαστε κλέπτες. Όχι. Αμάρκεζε με τα σουβλάκια σου. Αν δεν ήσουν εσύ, μια χαρά τώρα θα ήμασταν όλοι. Μια χαρά και ευτυχισμένοι. Πάμε. Ωραία. Φεύγουμε κατάσχετη, ωραία. Γεια σας. Συγγνώμη, αστυνομία που είναι? Γεια σας. Συγγνώμη αστυνομία. Γεια σας. Χέρια ψηλά, χέρια ψηλά. Συγγνώμη. Απλά ήθελα να πω. Συγγνώμη να σας πω. Ήρθε το βράδυ ένας κλέφτης και μας απάγαγε. Δεν ζούμε. Αυτός που... Εμένα με ενημέρωσαν. Εσύ είσαι ο κλέφτης. Όχι. Χέρια ψηλά, κόλλησε το τύπο. Δεν ήμουν εγώ. Αυτός ο κλέφτης ήρθε και μας έκλεψε. Και εμείς ξεφύγαμε από αυτόν. Δεν σε πιστεύω. Αλήθεια λέμε. Και βρήκαμε και έναν άνθρωπο που ήταν κάτω με χαρτζουνιές και είχε χτυπήσει το αμάξι του μέσα στις φωτιές. Ανέβα πάνω στο... Έχω... Ζητώ τη μάνα μου. Δεν είναι η μάνα σου. Έχω και έναν αδελφό. Δεν είναι ο κλέφτης. Σας το υπόσχομαι. Είναι ο αδελφός μου. Είναι αυτός. Όπλα. Έχω όπλα, μπρο. Θέλει να τα πάρει. Τι. Μη μιλάς έτσι. Συγγνώμη, απλά είναι 15 ετών. Συγγνώμη. Ωραία. Χέρια ψηλά, σημαδεύω στο κεφάλι, θα μας φάνεις. Περιμένετε, γιατί δεν ξέρει να σηκώνει ούτε τα χέρια του αυτός με το skateboard. Μη κουνηθείς, θα στην ανάψω. Μη κουνηθείς. Θα την ανάψω. Άρια. Συγγνώμη παιδιά λίγο. Ένα λεπτό. Τι βραβάς. Το κλείσε. Κάτσε πίσω. Μη! Παιδιά! Σταματήστε! Συγγνώμη, σταμάτα να πυροβολάς! Τι έκανες? Ναι. Όχι. Αστυνομικέ! Firehouse. Χριστέ μου! Ελάτε γρήγορα πυροσβεστική σας παρακαλώ. Δεν είναι έτσι. Φεύγω. Όχι, είναι κλειδωμένα. Όχι. Κλέφτες. Γουρούνια. Όχι, δεν είμαι εγώ. Σηκώνω τα χέρια, είμαι αθώα. Αυτός ποιος ήταν. Ο αδερφός μου. Ωραία, εσύ είσαι αυτό. Τι κάνεις. Υποθύμεις.
Φίλε, εχώρισε. Οδυσσέα, πάμε στο σπίτι. Πάμε να γευτούμε τώρα. Πού πάτε, σύσταστε, οι κλέφτες. Ο κλέφτης που καταζητείτε. Εσείς είστε, Δεν είμαστε εμείς είμαστε αθώοι. Θέλουμε να ζήσουμε μια ζωή. Οδυσσέα, πάμε στην καινούργια μας χώρα. Οδυσσέα, γρήγορα! Έξω! Bye losers! Είσαι τυχεροί που έδωσα Robux και σωθήκατε όλοι. Πού πάνε! Ελάτε εδώ κλέφτες. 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 Κρύφτηκα εγώ. Όχι. Κλέφτες. Δεν σας έχω βρει πίσω, αλλά τέλος πάντων. Καλό συνάδελφο. Συνάδελφε, όποιε 1-2, μ' ακούς? Ναι, σε ακούω πολύ καθαρά. Ωραία. Ψάξε σε όλη την πόλη να βρεις μύδα τα καθήκια τους κλέφτες που ψάχνουν. Ψάξε σε όλη την πόλη να τους βρεις. Δεν με νοιάζει να κάνεις βράσους. Μόλις το... Τι θα κάνω εδώ? Γεια σου, Είμαι στο μετρό. Ωραία. Συνάδελφε. Πάω σε άλλη χώρα. Θα ξαναλάβω εγώ, θα ξαναλάβω. Οκ, εγώ πάω να ξεκουραστώ, αντίο. Πάει, αδελφέ μου. Πάω στην Αμερική. Με παρατάς έτσι! Προδότρια! Έφυγα επιτέλους από αυτή τη χώρα. Ήταν χάλια χώρα. Αναλαμβάνει η ομάδα και αμέσως να βρει τους εγκληματίες. Ομάδα ό,τι αναλάβει. Όποιε αναλαμβάνει κλέφτες. Τι ωραίο που είναι το σπιτάκι μου. Όποια αναλαμβάνει. Σπίτι μου. Με πρόδωσες! Πρόδωσα τον αδελφό μου, αλλά δεν θα τον ανοίξω πια. Αυτός ήταν ο προδότης σε αυτή την ιστορία και αυτός θα είναι για πάντα. Αστυνομία, παρακαλώ ελάτε! Έχω έναν εγκληματία που ήταν η αδερφή μου που πήγε Αμερική. Σε ένα σπίτι. Μάλιστα αναλαμβάνουμε. Ομάδα όποιε. Πηγαίνετε! Είναι προδότρια. Με έλεγε κλέφτη και τώρα με σπαράτησε σε εσάς ενώ δεν είχα κάνει Αμέσως! Αν λέτε ψέματα το πρόστιμο είναι 25 τρισεκατομμύρια ευρώ και Ψέματα είναι. 25 τρίλιον χρόνια φυλακή. Οκ, δεν λέω ψέματα. Ψέματα! Είχε κλέψει και μια τράπεζα. κάτι. Άννα. Για φοβάμαι πάρα πολύ. Τι θα γίνει αν με πιάσουνε? Πάντως είναι ωραία που πρόδωσα τον αδελφό μου. Α, ο αδελφός μου. Όχι. Νάτος. Είναι έβαψες, τώρα θα σε σκοτώσω. Δεν μπορείς να μπεις μέσα, χαχα. Α, ευχαριστώ. Αστυνομία! Και δύο κακήρα ψηλά στον τοίχο! Θα πυροβολήσω, μην κάνεις παραμικρή. Έλα φίλα, αυτή είναι η αδερφή μου. Αυτή έμενε μόνη της και τώρα θα τη σκοτώσει επειδή με έχει προδώσει.
είναι εγκληματίας. Ναι. Το όπλο σου! Ας το κάτω! Σχεδιά ψηλά, ας το Πώς το κάτω. αφήνω. Ας το κάτω και μην πυροβολάς! Δεν πειροβολά. Σε σκότωσα. Έτσι! Α, πάρ' τον κάτω ένας εγκληματίας. Κάτω ένας εγκληματίας, την άλλη την κλέφτρα. Η Άννα αυτή, η κλέφτρα. Πού είναι? Ψάχνεις όλα τα σπίτια. Όλες τις κάμερες της πόλης, ψάξετε. Λοιπόν, πηγαίνετε στο αστυνομικό τμήμα, ψάξτε όλες τις κάμερες, γρήγορα. Γρήγορα. Είναι ειδικές ανάγκες. Ωραία. Πηγαίνετε στο αστυνομικό τμήμα και ελέγξτε όλες τις κάμερες. Τώρα ψάξτε τις κάμερες. Εδώ δεν είναι. Τίποτα. Oh my god. Παιδιά, τώρα είμαι με μια φίλη μου και έχω κρυφτεί. Ας κάνω μια βουτιά στην πισίνα, πολύ ώρα έχουμε κάνει. Α. Ουχ, τι είναι αυτό? Γρήγορα είναι πίσω από την τράπεζα, γρήγορα. Προς όλες τις μονάδες όπκε. Γρήγορα. Σταμάτα! Αστυνομία! Τρέχει. Αστυνομικές δυνάμεις. Περιπολία προς όλη την πόλη του Brookhaven. Περιπολία προς όλη την ελληνική πόλη του Brookhaven. Όλοι οι όποιοι, όλη η ομάδα βίας, όλοι οι αστυνομικοί. Περιπολία να βρείτε ένα άσπρο βανάκι που τρέχει. Είναι δύο εγκληματίες που έχουν κάνει 5 φόνους και έχουν κλέψει 18 σπίτια. Άμεσα να γίνει περιπολία, παρακαλώ. Παιδιά, φοβάμαι πάρα πολύ. Λοιπόν, Hello, oh my god, all παιδιά. team SWAT in Brookhaven. Oh my Ήρθαν οι god. γονείς μου. Κλείστε. Παιδιά. Λοιπόν, παιδιά. Εδώ μάλλον θα μείνω για πολλές μέρες. Ναι. Ψάξατε πάνω από στις όλες τις κρυψώνες του Brookhaven, ψάξτε παντού. Ψάξτε παντού, σε όλες τις κρυψώνες που υπάρχουν. Ψάξτε. Τα μάτια σας 34. Λοιπόν, ψάχνετε. Ναι. Ωραία, άμεσα όλοι.
Δεν είναι εδώ. Όχι παιδιά, πρέπει τώρα να κρυφτώ. Ωραία, πάνω από το ξενοδοχείο στην Κρυψώνα δεν είναι. Ψάξτε αλλού. Λοιπόν, δείτε τις κάμερες όλης της πόλης. Αμέσως. Δεν θα με βρει κανένας εδώ πέρα. Είναι το μυστικό μου μέρος. Πρέπει να τρέξουμε. Λοιπόν, βρείτε τους όλους. Για να δούμε άλλη μια φορά στις κάμερες. Αν υπάρχει διαθεσμικό. Ένα απλά σούπερ κάμερα. Λοιπόν. Πρέπει να ψάξουμε. Και φοβάμαι πάρα πολύ αν έρθουν να με πιάσουν τι θα γίνει. Κάτσε να δω τις κάμερες. Ανοίξτε τις πόρτες. Ψάξτε παντού. Αστυνομία. Ψάξτε. Oh my god. Σ' όλα. Θα με βρούνε. Ποιος αυτός? Ποιος εσύ? Είμαι ένας τύπος. Οκ. Ωχ, συνάντησε. Ψάχνουμε παντού. Από εδώ, από Κύριε, βρήκα ένα μέρος με όπλα. Ω, τι λέει. Τα έχουμε ερευνήσει όλα, κατάσχονται. Δεν θα με βρούνε ποτέ εδώ που είμαι. Απλά είναι κόκκινο πραγματάκι. Ή μήπως κι άλλο χρώμα. Ούτε από εδώ δεν είναι. Κάμερα σπίτι 28. Όχ, κάτι φαίνεται στο σπίτι 28. Γρήγορα στο σπίτι 28. Με βρήκανε. Λοιπόν, Τι ακούγεται, θα τρέψουμε. Σπίτι 28 μέσα κάμερα. Όχι, κλειδώσει το σπίτι αυτό στο βήμα. Λοιπόν, τι νομίζετε? Η ελληνική αστυνομία έχει τα κλειδιά όλων των σπιτιών στο Brookhaven. Μπαίνουμε μέσα. Πρέπει. Τι θέλετε κύριε μου? Τίποτα, περαστικός είναι. είναι εδώ. Εξαφανίστηκε ένας πολίτης. Ο αδελφός μου εξαφανίστηκε. Τι έγινε? Εξαφανίστηκε ένας πολίτης, ωραία, over. Θα τον ψάξουμε, αλλά πρώτα έχω βρει το σπίτι που είναι. Ωχ, μιλάει το παιδί μου σε αυτόν. Άνοιξε την πόρτα! Άνοιξε την πόρτα! Όχι, όχι. Αστυνομία! Αν δεν την ανοίξετε θα αναγκαστούμε να φέρουμε τα μεγάλα πυροβολικά. Θα τα καλύψω όλα, δεν θα μπει κανένας εδώ μέσα. Έχω και την κόρη μου που όλα μιλάει στον αστυνομικό για να φύγει. Άνοιξε την πόρτα! Ανοίξτε την πόρτα τώρα αμέσως.
Αστυνομία! Ανοίξτε την πόρτα. Ανοίξτε. Δεν υπάρχει κανένας. Πού είναι? Η κόρη μου! Αντίο! Πέθανες. Αυτή είναι η κόρη μου, όχι! Πού είσαι, παραδόσου! Αστυνομία! Παραδόσου! Μπήκε μέσα! Τώρα! Πού είναι? Α! Νάτος! Όχι!